Εμείς ψήσαμε, τελειώσαμε. Α, ναι, εσείς είστε πρωινοί τύποι, εμείς είμαστε... Δώσε να βγεις και εσύ λίγο στο βίντεο. Άρα Εγώ δουλειές δεν προλαβαίνω. Αναπτήρα. Αναπτήρα και ούτε και αναπτήρα προλαβαίνω. Ούτε και αναπτήρα δεν προλαβαίνω. Αυτό θα σε Έχω δουλειές. Βγάλε μας λίγο με τον Λάκο μαζί. Αναμνηστική, βίντεο... Σκοπημένη, βίντεο σκοπημένη. Βίντεο σκοπημένη. Τι γίνεται? Δεν κάνει να μιλάς για πράγματα που δεν ξέρεις. Νάτος, Νάτος, Νάτος. Νάτος! Κάμερα μάνι είναι αυτός. Αλλά και ο Αλέκος του είναι Ντόινετ. Ο Αλέκος, Έφερε κανείς γάλα. Εγώ τα ψήσα όλα, εγώ. Ναι, ξέρουμε. Έφερα γάλα. Γεια σας κύριε Ντάλ. Θα πιούμε γάλα. Ζω. Τσέκαρε, περίμενε. Το βλέπεις αυτό, είναι ολόκληρο. Θα το κάνω τώρα να μείνει μισό. Κλείς τα μάτια. Εδώ πως γίνεται η δουλειά. Έτσι, έτσι για να μαθαίνουν οι μικροί. Μπόλικο να νιώθουν. Αυτό εδώ που βάζουν πάνω τώρα στο σουβλάκι τους. Άκουσα λοιπόν. Αυτό που βάζουν πάνω στο σουβλάκι τους, προχθές έφαγα φασολάδα και πάω τουαλέτα ξέρω εγώ και είναι νερό ξέρω εγώ. Και σκουπίζομαι και βλέπω στο χαρτί πάνω ένα ωραίο χρώμα τέτοιο. Και λέω, όπ, εδώ είμαστε, το κρατάω, το μαζεύουμε, παίρνουμε. Κάτσε να δούμε την ψισταριά όμως. Ο Αγγελάρας εδώ, ο ψίστης. Εγώ δεν έκανα τίποτα να ξέρετε. Όχι, ρόλο μας τα κάναμε. Είναι η κολόνα ρε φίλε, είναι η κολόνα, για να ξεκινήσω καλό να βλώνα, δεν παρουσιάζομαι εκεί. Λοιπόν, ξύγα τέρμα ξύγα όταν το κάνω. Πυροβολικό συνθήμα πρέπει να παρουσιαστώ. Αναβολή να πάρω Δευτέρα λοιπόν 8 η ώρα πάνω το πρωινό. Πρέπει να πάω σήκω. Για φέρε εδώ. Φέρε τα γυαλιά. Να το πω σήμερα. Βγάλε με Εσύ το χώμα. Για βγει λίγο. Ηγεμονία ακόμα και τους πιο δυνατούς σκοτώνει η ηρωίνη ως μέθοδος αποδυνάμωσης της ενέργειας μας άσκουσης. Μη κουνιέσαι. Δεμένη πάνω σε ένα σύμβολο που πιστοί προσκυνούν. Όσα κι αν κόψεις απ' την αρχή θα αναπτυχούν. Όχι διαφήμιση, όχι διαφήμιση. Παιδιά κράζουν, Το κουμάντο του Unique. Εδώ. Άφησα. Αυτό που θα σας κάνω εγώ μια μέρα δεν θα σας το κάνει κανένας άλλος. Σήκω λίγο. όχι αυτή την κάνει. Σηκώνομαι ρε βλάκα. Σηκώνομαι ρε βλάκα. Τράβαμε τώρα που είμαι χαρούμενος, έλα. Μόνο του Δέλτα Πιθήτα το κουπλέ είναι. Θα το κάνω πιο χαρούμενο. Κοίτα. Εσύ δεν είδες τις άδειες σελίδες. Μέρα τη μέρα γεμίζω με εικόνες στο λόγο μου. Κτίζωμένος αυτά που έχω πει πιστώσεις σου. Θυμίζω πως από τη φύση του Καταστροφικός γίνεται, τσίμα γανιέται. Ανοίγει τσίπα, τον κρατά, μιλάει, βάρος που λέτε. Στην εποχή που τα πάντα παίρνουν τη μίση. Άντε βίβες. Είναι αφήγες που περάσει τόσοι φίλοι. Τη γραμμή που μας ορίζει. Ακόμα που κάποια φωνή που μες στα αυτιά μαράνιες που σε διδύσει σε μια τρύπα πίσω. Δες εδώ κόλπος που έκανα στα inline, δες τα πόδια μου. Δες εδώ, παλμά. Δες τα πόδια μου. Κοινωνήσεις με κάποιον που δεν μιλιέται. Δίνω το καλύτερο μου εαυτό. Μα πέρα από αυτό να σε ρωτήσω. Αγαπώ σε έναν κόσμο που θα λέγα και τα πλαστικά. Ξανακάνε κανένα ακόμα. Τίποτα να βρω κατάλαβα πως όλα είναι εδώ και τώρα. Λεπτό το λεπτό ώρα με την ώρα παίρνω όφηση. Βγαίνω με φούρα κάμα την Καλά. Καλά. Είμαστε ελεύθεροι μαγειριζομένοι στη γη. Κάντε να δούμε που θα μας βγει πνίγω στην ορκή. Όταν βρίσκουμε σε νούμερα στο κρίκος. Μια ανάποτε το σήμερα συνέπεια του χθες. Αναμνήσεις καλές και κακές. Καρτίνα πρόσωπα που συναντάμε στις αστυνομίες. Αρνίτσι μπίτσι είσαι.
ζωής θυσία. Πρέπει την ίδια σκέψη και την ίδια ουσία. Εμπειρία, επιστροφή στα βάρκα και τα φως κάθε δραστήρια. Και μετά μου λένε δεν ψήνουμε καλά. Ποιος δεν ψήνει ρε μαλάκα. Να κάνω κι άλλα πεινάτε. Άραξε καρκί ρε. Κάντα ρε, κάνε. Εγώ έχω χορκάσει παρά. Όταν ξυπνάω, νιώθω το κεφάλι μου να γυρνάει. Νιώθω πως πονάω, μα συνεχίζω, περπατάω. Οδεύω στα δυο μου τα πόδια. Περπατάω δρομολόγια, μαλάκα πολλά που πάρα πολλά καθώς γυρνάνε ρολόγια. Για όλα χωρούμε, ως πανός μαλαμάκα το κάνω χωρίς να παίζω τάβλη. Δισκάκια κάνουμε όλοι θέλουμε, δισκάκια θέλουμε προς το κοινό. Πες μου αλέγω, πες μου για τυχόν εδώ. Θέλω λίγη ησυχία, λαμβημένα σχολεία. Ήρθαν σε μένα, δεν με νοιάζει τι πέσει, εδώ γράφουμε ιστορία. Λοιπόν, όταν άλλο χορεύει break dance. Δεν θα έλεγα πολλά. Φαλάγκο, κάτσε, δεν ξέρει να κάνει ρεστάκι. Αλλά δεν έχει κάτι φάση, οπότε εντάξει κυρία. Δεν πειράζει. Εδώ ρε, σπανέ, εδώ έλα χόρεψε. Είναι η Σαβίλα. Του θα δει το κύμα, νομίζω πώς το ζει. Μοιάζω με πιόνια, μέσα στον άνισο αυτό αγώνα. Όσο θες να ανέβεις τρέχουν με τον αγώνα προς τα κάτω. Φρόντισε να μην πιάσεις το πάτο, κούνησε πέτρα και πόδια. Τι θα βγεις απ' το βαλτό, να ξέρεις ήδη πως κάποιος από αυτούς είναι το φίδι. Και τα φτερά σου να ανοίξεις, θέλει να τα αποφύγει, όμως δεν γίνεται. Έλα ρε Φλόρι! Φτάσει η ώρα κάνεις μπαμ και έτσι αντιμετωπίζεις τους μαλάκες man to man. Θα τους πριν σε φαν, να έχεις πάντα το πάνω σου. Μην κολλάς σε δυσκολίες ο καιρός. Χαρές και λύπες που ήρθαν πολλές από αυτές σαν απλές απειλές δεν χωράνε. Ακόμα τα δύο μοιάζουν κάτω κατά πάνω τους και τους πατάμε όμως δεν πάμε έτσι όπως πρέπει να πάμε. Δεν πάμε αυτούς που κάπως κοιτάνε, δεν τα αγαπάνε, πάνε αντίθετα. Κόψε τα κοσμητικά επίθετα γιατί θα σε κόψουμε φλόρ εμείς αναμφίβολα, τα ευθύβολα βέλη. Έχουν ήδη εκτόξευτη. Το ζούμε σαν ακροατές.